Λοιπόν, καλώς ήρθατε στις Βρυξέλλες. Εγώ είμαι ο Χρήστος Βουλκερίδης. Είμαι γεννημένος εδώ στις Βρυξέλλες. Μεγάλωσα εδώ, ζω εδώ, έχει τώρα 39 χρόνια. Και ήθελα να σας μιλήσω για τις Βρυξέλλες διότι είναι μια καταπληκτική πόλη όπου υπάρχουν πάνω από 100-130 εθνότητες διαφορετικές. Είναι μια πόλη που είναι κάπως δύσκολη να την ανακαλύψετε από την πρώτη φορά. Γι' αυτό θα χαιρόμουν πάρα πολύ να σας βοηθήσω να την καταλάβετε, να την απολαύσετε, διότι είναι μια ήρεμη πόλη σαν πρωτεύουσα. Δεν είναι όπως το Παρίσι ή όπως το Λονδίνο βέβαια, που είναι μεγαλότατες πόλεις, αλλά είναι μια πόλη που πολύ ζωντανή, με καλό κόσμο, πολύ διαφορετικό, με πάρα πολύ καλό φαΐ και ξέρουμε ότι οι Έλληνες εμείς μας αρέσει να τρώμε. Λοιπόν, ελάτε εδώ. Στείλτε μου ένα email, στείλτε μου μια ερώτηση. Αν μπορέσω να σας καλωσορίσω ίδιος μου και προσωπικά, θα χαρόμουν πάρα πολύ να σας δείξω και να σας επιτρέψω ευκολότερα να ανακαλύψετε αυτή την καταπληκτική πόλη.